Η Μιλιώτικη Σχολή ξεχώρισε από πολύ νωρίς για το επίπεδο των σπουδών, γιατί πρόκειται ουσιαστικά για ένα σχολείο ανωτέρων σπουδών, και από το γεγονός ότι διέθετε εργαστήριο για να διδάσκονται με εποπτικά μέσα τα μαθήματα φυσικής, χημείας, γεωγραφίας, αστρονομίας, γενικότερα θετικών επιστημών. Ό,τι έχει απομείνει από ό,τι διέθετε το εργαστήριο αυτό είναι η ηλεκτρική μηχανή τύπου Ράμσδαμ, την οποία τη στέλνει από τη Βιέννη ο Γαζής. Χρειάστηκε μάλιστα να έρθει 2 φορές, γιατί στο πρώτο ταξίδι έσπασε ο κρυστάλλινος δίσκος. Και σύμφωνα με την παράδοση, όταν πρωτοήρθε, κάλεσε ο Κωνσταντάς τους προκρίτους της περιοχής και έκανε μία επίδειξη, βάζοντάς τους στη σειρά και εκενώνοντας μικρή ποσότητα ηλεκτρικού ρεύματος που εντυπωσίασε τότε τους κατοίκους της περιοχής. Και όλα αυτά γίνονται πριν από την Επανάσταση του 1921. Μπορούμε επίσης να δούμε ράβδους, οι οποίες έχουν ηλεκτρόν και που χρησιμοποιούνται στο μαγνητισμό, τα αβάκια, τις πλάκες δηλαδή πάνω στις οποίες γράφαν οι μαθητές με το κονδύλι που κατέληγε σε ένα είδος κυμολίας και έσβηνε με το σφουγγάρι, καθώς επίσης και τις 3 σφαίρες, την υδρόγειο, την αστρονομίας και την κρικωτή, τις οποίες παραγγέλνει ο Γαζής από το Λονδίνο και κόστησαν την εποχή εκείνη 1050 γρόσια. Ένα αρκετά μεγάλο ποσό. Ό,τι έχει απομείνει επίσης από μία μικρή αρχαιολογική συλλογή που διέθετε το σχολείο, βρίσκεται εδώ, κυρίως ρωμαϊκά λιχνάρια. Ο Γαζής, άλλωστε, με το πρόσχημα των ανασκαφών στην ευρύτερη περιοχή του Πηλίου, ουσιαστικά είχε ξεσηκώσει τους πηλιορείτες για την Επανάσταση του 1921. Μια άποψη του κτηρίου της Μιλιώτικης Σχολής μπορούμε να έχουμε σε αυτήν εδώ τη φωτογραφία, η οποία τραβήχτηκε για ένα εντελώς διαφορετικό λόγο. Το 1903 συγκεντρώνονται οι κάτοικοι των Μιλιών, που φτάνουν περίπου τους 3.500 εκείνη την εποχή, για να γιορτάσουν την άφιξη για πρώτη φορά του τρένου στις Μιλιές. Από το κτίριο μπορούμε να ξεχωρίσουμε τις κεντρικές αίθουσες διδασκαλίας και πλάι μπορούμε να δούμε το κτίριο της βιβλιοθήκης, το οποίο όμως ήδη δεν βρίσκεται σε πολύ καλή κατάσταση το 1903 και μάλιστα έχει γκρεμιστεί ο ένας του τείχους. Εδώ βλέπουμε το χειρόγραφο συμφωνητικό της ίδρυσης της Μιλιώτικης Σχολής, το οποίο γράφει ο Γαζής και στο οποίο αναφέρει και τους λόγους για τους οποίους τελικά δημιουργούν αυτή τη σχολή. Αν προσέξουμε, σε κάποιο σημείο αναφέρει «Φιλογενεία κινηθέντες απεφάσισαν να ιδρύσουν αυτό το σχολείο». Και είναι ενδεικτικό του τρόπου με τον οποίο οι λόγοι αυτοί θεωρούν την παιδεία αναγκαία προϋπόθεση για να μπορέσει το γένος να συνειδητοποιήσει την εθνική του ταυτότητα, αλλά και να μπορέσει να ξεσηκωθεί κάποια στιγμή. Σε αυτό το συμφωνητικό επίσης αναφέρεται το ποσό των χρημάτων που διαθέτει ο καθένας από αυτούς, καθώς επίσης και το ότι οποιοσδήποτε διαθέσει 50 χρυσά νομίσματα, αυτομάτως ονομάζεται μουσαγέτης και παίρνει ως αντίδωρο για τη συνεισφορά του αυτή για την ίδρυση του σχολείου ένα χρυσό δακτυλίδι, το οποίο δείχνει από τη μία του πλευρά τον υποκένταυρο. Δίπλα μπορούμε να δούμε το παλαιότερο τυπωμένο βιβλίο που διαθέτει η συλλογή. Πρόκειται για ένα βιβλίο που τυπώθηκε στη Βενετία το 1497, όπως αναφέρεται άλλωστε από την ιδιόχειρη σημείωση πάνω στο ίδιο το βιβλίο, από τον τυπογράφο Άλδο Μανούτιο. Αυτό και ένα ακόμη του 1498 που διαθέτει η ιστορική μας συλλογή ονομάζεται Αρχέτυπο, πρόκειται δηλαδή για βιβλία που τυπώθηκαν στον πρώτο αιώνα της τυπογραφίας, περιέχει έργα του Αριστοτέλη και του μαθητή του Θεοφράστου και είναι ο 4ος τόμος. Δίπλα ακριβώς βλέπουμε ένα βιβλίο ορνηθολογίας του Μπελόν, τυπωμένο στο Παρίσι το 1555. Ενδιαφέρον σε αυτό το βιβλίο έχουν οι εικόνες του, που είναι τυπωμένες σαν σχέδιο, αλλά από εκεί και πέρα χρωματισμένες για κάθε μία σελίδα και για κάθε μία εικόνα του βιβλίου στο χέρι. Εδώ μπορούμε να δούμε τις σφραγίδες, το ταμπόν και το μέτρο που διέθετε η Μιλιώτικη Σχολή για τη χρήση κυρίως στη βιβλιοθήκη. Η σφραγίδα της Μιλιώτικης Σχολής είχε σαν σύμβολό της το κένταυρο με ένα μικρό παιδί στη ράχη του. Δίπλα μπορούμε να δούμε το λεξικό,
το οποίο γράφει ο Γαζής και του οποίου την έκδοση αφιερώνει αποκλειστικά στην Μιλιώτικη Σχολή. Ένα λεξικό το οποίο δημιουργεί με στόχο οποιοσδήποτε μελετά τους αρχαίους Έλληνες συγγραφείς από την εποχή του Ομήρου μέχρι και τη δική του, να έχει ένα εργαλείο ώστε να μπορεί να δουλέψει την ελληνική γλώσσα. Επίσης βλέπουμε χαλκογραφία της προσωπογραφίας του Γαζή. Δίπλα ακριβώς πρόκειται για ένα μεταφρασμένο έργο, είναι η Γραμματική των Φιλοσοφικών Επιστημών του Μπέντζαμιν Μάρτιν. Πρόκειται ουσιαστικά για ένα λεξικό ενιών που αφορούν τις θετικές επιστήμες, τυπωμένη στη Βιέννη το 1799. Ιδιαίτερα εντυπωσιακό είναι η συλλογή χαρτών αστρονομίας, αρμόνια μακροκόσμικα, του Ανδρέα Σελάριους, το οποίο τυπώθηκε στο Άμστερνταμ το 1708. Το ενδιαφέρον σε αυτούς τους χάρτες είναι το γεγονός ότι πλέον έχουμε έγχρωμη χαλκογραφία. Μπορεί κανείς στη συγκεκριμένη εικόνα να δει το νότιο ημισφαίριο της Γης, καθώς επίσης και τους αστερισμούς που βλέπουν οι άνθρωποι από εκείνη την πλευρά, στον ουρανό, και οι μορφές που εικονίζονται δεν είναι τίποτα άλλο παρά μια εικονική αναπαράσταση των ονομάτων των αστερισμών που βλέπει κανείς από εκείνη την πλευρά της Γης. Την επιγραφή αυτή είχε τοποθετήσει ο Κωνσταντάς πάνω από την είσοδο της βιβλιοθήκης της Μιλιώτικης Σχολής.